αυτός εδώ είναι ο ρομποτικός μου βραχίωνας. Είναι 6 directions of freedom, δηλαδή αποτελείται από 1, 2, 3, 4, 5 και 6 με το grip σέρβο. Και στο main panel έχουμε την καρδιά του κυκλώματος, ένα Arduino Uno, την οθόνη, η οποία αποθηκεύει κάθε μοίρες, κάθε σέρβο, που σημαίνει αν κινήσω αυτό το σέρβο, αλλάζει και εδώ, και το main controller που αποτελείται από 2 joysticks και 2 ποτασιόμετρα. Τώρα, αυτό που το κάνει ξεχωριστό είναι το γεγονός ότι μπορούμε να αποθηκεύσουμε κινήσεις και να τις αναπαράγουμε στο σύνολο αυτό. Που σημαίνει ότι αν πατήσω το κόκκινο κουμπί, καταγράφει την πρώτη κίνηση. Τώρα, μπορούμε αυτό να το δούμε και στο laptop. Όλες τις μοίρες που καταγράφηκαν για κάθε σέρβο. Κατεβαίνοντας, ξαναποθηκεύω. Δεύτερη κίνηση. Να την πάλι στο laptop. Και μια τρίτη. Τώρα, με το μπλε κουμπί μπορούμε να αναπαράγουμε όλες αυτές τις κινήσεις. Πατώντας το. Αυτό θα συνεχίσει για πάντα μέχρι εμείς να πατήσουμε αυτό εδώ πέρα το joystick. Και σταματάει. Ακόμη έχω και μια δεύτερη επιλογή, αν θέλεις να ξαναρχίσεις από την αρχή και να μην κλείσεις το κύκλωμα, να σβήσεις όλες αυτές τις κινήσεις. Πατάω λοιπόν αυτό. Αναπαράγεται τις κινήσεις. Το κλείνω. Και πιέζοντάς το, μπορούμε να δούμε και από το laptop ότι όντως τις έσβησε. Και τώρα θα δείτε ένα παράδειγμα από την αδελφή μου. Αυτός είναι ο ρομποτικός βραχίωνας. Τώρα η αδελφή μου θα προσπαθήσει να πιάσει αυτό το αντικείμενο και να το τοποθετήσει πάνω στο χέρι. Μόνο που τώρα χρησιμοποιεί το κόκκινο κουμπί ώστε να καταγράψει κάθε κίνηση και στο τέλος να τις αναπαράγει όλες χωρίς να χρειαστεί να το λειτουργήσει η ίδια. Και τώρα, ξανατοποθετώντας το πάνω, και πατώντας το μπλε κουμπί, αναπαράγονται πάλι κινήσεις. Και ο βραχίωνας, χωρίς το χειρισμό κανενός, μπορεί και ξανατοποθετεί πάνω το σφουγγάρι στο χέρι. Τώρα μπορούμε να το σταματήσουμε.